Πέρα σας. Καλώς ορίσατε στην καρδιά της Ιταλίας, καλώς ήρθατε στην περιοχή του Αμπρούτσο και ποιος τον έδωσαν οι Ιταλοί, αλλά δεξιά μπροστά από τον Κωστίνια, πέρα από τους ποδοσφαιριστές που έχει επιλέξει στην ενδεκάδα του ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Να σας πούμε ότι η Ιταλία είναι κάτι σαν πρόβα τζενεράλε για την έναρξη της σεζόν την ίδια μέρα με τον Ολυμπιακό. Το ζήτημα το πώς ακριβώς θα καταφέρει φυσικά ο Αντώνιο Κόντε να αξιοποιήσει, να χρησιμοποιήσει με το παιχνίδι κόντρα στην Τζιρόνα, εκτός τον Άλεξ Μερέτ, και επιλέγει τον Βάνια Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς να υπερασπιστεί την εστία ο Κόκον. Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς υπερασπίζεται την εστία, Ντι Λορέντσο Ραχμάν ότι να υπερασπίζεται την εστία. Ορτέγκα Πιρόλα, ένα τερματοφυλάκων πρωτοσφύριγμα από τον Διονύζη, και το παιχνίδι μόλις άρχισε. Έχει και πάλι τους Κωστίνια και Ροντινέι να μοιράζονται την στο Ολυμπιακού. Σε κάθε περίπτωση έχει έναν παίκτη πολύ υψηλού επίπεδου και υψηλής απόδοσης στο κέντρο της άμυνας. Εμφανίσεις και γκολ με την Ουντινέζε πέρσι, ως μια ακόμη λύση στην επίθεση. Πολιτάνο δοκίμασε να γεμίσει με το αριστερό δεξιά, αλλάζει με τον Ντι Λορέντσο και πάλι προσεκτικό στο μαρκάρισμα Ορτέγκα, χωρίς κάποια αξιόλογη φάση μέχρι στιγμής. Ένα γήπεδο χωρητικότητας περίπου 8.000 θεατών. Εκτελέστηκε το πλάγιο Αγγισά στο πρώτο δοκάρι, ο Μπότης δεν έχει πρόβλημα. Ο τερματοφύλακας έχει περάσει από την Ιταλία. Στο μαρκάρισμα του Βραζιλιάνου εδώ. Οι Ιταλοί κατάφεραν να κάνουν το κλέψιμο. Είναι ψηλά ο Κωνσταντινέη. Κερδίζει ο Ολιβέρα. Γιάννη αρκετά μέτρα με την μπάλα ο Ουρουγουανός. Έδωσε για Ντε Μπρόινε. Εξαιρετικό. Κάνε την προσποίηση και έφυγε εύκολα από τον Ντε Μπρόινε ο Κωστίνια και παίζει και κάθετα για την κίνηση του Ελκαμπή. Πέρασε η μπάλα από τον Ζουάν Ζέσους, αλλά δεν κατάφερε να την ελέγξει ο Μαροκινός. Και πάλι πίεση ψηλά μέχρι Γκισά. Παίρνει τη δεύτερη μπάλα. Κολλάει πάνω του ο Πνευμονίδης. Από την πίεση του Πνευμονίδη λίγο έλειψε να γίνει το λάθος για τον Λουκάκου. Τον έκοψε ο Πιρόλα. Και τώρα Πολιτάνο. Στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Πολιτάνο πατά περιοχή, εκτελεί και σκοράρει. Ένα πολύ ωραίο γκολ, η αλήθεια είναι, από τον Πολιτάνο με το αριστερό. Βρέθηκε στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Την έχει αυτή την κίνηση, αλλά κατέληξε στην δεξιά γωνιά του Μπότη. 1-0 η Νάπολη, χωρίς να έχει απειλήσει ιδιαίτερα πέρα από εκείνη την μία περίπτωση και τότε με τον Πολιτάνο είχε σκοράρει. Και στο 1-1 με την Κατρία γκολ και 5 assist την περασμένη σεζόν. Αγγισά πρόλαβε τον Ελνέη. Και πάλι Κωστίνια. Όλοι οι παίκτες της Νάπολη πίσω από την μπάλα. Έχει γυρίσει και ο Ντε Μπρόινε. Νευμονίδης, πολύ καλή υποδοχή. Έσε για Τσικίνιο, έχει πολύ καλό δεξί, το δοκιμάζει ο Τσικίνιο. Μπάλα φεύγει έξω, κόντρα κόρνερ στο 19ο λεπτό. Εδώ κυκλοφόρησε την μπάλα με πολύ μεγάλη προσοχή και πρόλευκους. Εκτελεί ο Ροντινέι, πολύ καλή εκτέλεση, κεφαλιά από τον Ρέτσο. Δεν κατάφερε να σήκωσε το τρόπαιο του Conference League. Στα 27 του χρόνια ο Παναγιώτης Ρέτσος. Νισμός του Λορέντσο Λούκα, επίσης με υποχρεωτική οψιόν αγοράς, ενώ πήρε και τον πιτσιρικά σεντερμπάκ από την Έμπολη, τον Λούκα Μαριανούτσι, αντί 9 εκατομμυρίων ευρώ. Και πάλι πίεση ψηλά από τους ερυθρόλευκους. Είναι στο έδαφος ο Ροντινέι σε αυτή την κόντρα με τον Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς. Τους πληρώσαμε 20 λεπτά δεξιά της πτέρυγα για να αναπτυχθεί η Νάπολη. Ραχμάνι. Ένα ακόμη κλέψιμο, αυτή τη φορά από τον Ρέτσο. Και τώρα είναι καλές οι προϋποθέσεις για τον Ολυμπιακό με τον Ροντινέι. Δεξιά ο Κωστίνια, τον είδε ο Βραζιλιάνος. Ο Κωστίνια γυρίζει χαμηλά για τον Ελκαμπή, έβγαλε. Όχι και η καλύτερη πάσα για τον Σιπιόνι που πρόλαβε με τον Πολιτάνο. Ραχμάνι για Ντι Λορέντσο. Δεν πέρασε πάσα του από τον Ορτέγκα. Μπότκα για τον Ντι Λορέντσο. Μια βαθιά μεταβίβαση για Λουκάκου, έχει τα χαρακτηριστικά για να διαχειριστεί τέτοιου είδους μεταβίβαση. Πνευμονίδης. Είναι σκληρό φάουλ από τον Ντε Μπρόινε και πολύ επικίνδυνο, έτσι πως πάει με προτεταμένο το δεξί του πόδι ο Ντε Μπρόινε, δείτε. Κοκκενάπολη. Πίεση τώρα αποδίδει για τους Ιταλούς με τον Λουκάκου να πλασάρει με το αριστερό ο Μπότης. Ενώ έχει χτυπήσει ο Ρωμέλου Λουκάκου.
Και εδώ δείχνουν άσχημα τα πράγματα αν κρίνω από την έκφραση του προσώπου του Λουκάκου αλλά και από τη στάση του σώματος. Με Λουκάκου. Τελευταία σεζόν είχε 8 γκολ το 23-24 στη σερία με την Ουντινέζε και 12 πέρσι. Ο πρώτος σκόρερ της Νάπολη στο πρωτάθλημα ήταν ο Λουκάκου με 14, μόλις 2 παραπάνω. Δυναμικό τάκλινγκ από τον Σιπιόνι. Ήταν μεν δυνατό το μαρκάρισμα, αλλά όχι αντιαθλητικό. Βλέπετε, δεν πηγαίνει στα πόδια του αντιπάλου του. Είχε ανέβει ψηλά ο Πιρόλα, τώρα στο χωρί για να γυρίσει στο κέντρο της άμυνας. Βγήκε ο Ορτέγκα στον Ντι Λορέντσο. Λορέντσο προς τα πίσω στον Ραχμάνι. Τον πιέζει ο Ελκαμπή. Τα μπαίνει στο μάτς. Τα 24 του τύχη στην ερυθρόλευκη καριέρα του. Απίστευτο νούμερο σε 94 παιχνίδια και πάλι μαρκάρει τον Ραχμάνι ο Ελκαμπή. Τώρα ο Διονύζης του βγάζει κίτρινη κάρτα. Και την αντίδραση του Κόντε. Ο Κόντε στον πάγκο του. Ο χώρο. Πιρόλα με Λούκα. Όσο ψηλά ανεβαίνουν τα μπακ. Έγινε και πάλι το κλέψιμο. Ελκαμπή! Τον νίκησε ο Μιλίνκοβιτς Σάβιτς. Περιμένουν να σηκωθεί η σημαία του βοηθού. Δεν σηκώθηκε ποτέ. Είναι πάνω το Πιρόλα. Κερδίζει ο Ντε Μπρόινε. Άμα του τύχει και αυτό του Κόντε, καταλαβαίνετε. Θα μιλάμε κλιματολογικές συνθήκες. Για τις καθυστερήσεις, ο Διονύζης σφυρίζει για τελευταία φορά στο πρώτο ημίχρονο με το Σέρια και την Κόμο στον Ολυμπιακό. Πρώτο σφύριγμα από τον Ντε Μπρόινε, κρατά και δίνει τώρα για Μακτόμινι. Μακτόμινι χαμηλά για τον Λούκα. Ο Λούκα πέφτει στην μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα. 2-0 στο 53 η Νάπολη. Καθώς έφυγε από την πρώτη πίεση, βρήκε ανοιχτό γήπεδο, οδήγησε την περιοχή. Ντε Μπρόινε πηγαίνει προς την σέντρα από τον Έσε. Καλή είναι, η μπάλα περνά και από Μπρόινε. Κατεβάζει ο Βέλγος, έχει στήριγμα το Μακτόμινεϊ, επιλέγει να τελειώσει μόνος του τη φάση αστοχή. Αυτά στο στην Μπρέντα, εκτελεί το κόλνερ ο Πολιτάνος, το πίσω δοκάρι για τον Αγγισά από εκεί. Ο Ρέτσος παλαμένη στον αέρα, γύρισε με εξαιρετικό τρόπο για να φέρει την μπάλα μπροστά του. Ο Ντι Λορέντσο βρέθηκε στο και ο Πνευμονίδης. Σέντρα βγαίνει για το πίσω δοκάρι. Από δεξιά παίρνει ο Ντι Λορέντσο χαμηλά. Τελεί ο Βραζιλιάνος, κεφαλιά πολύ καλή από τον Έσε. Καλή σέντρα του Πνευμονίδη. Βγαίνει στον Βραζιλιάνο που αφήνει για να πάρει από τον Ντε Μπρόινε και να πλασάρει μπάλα, φεύγει. Ξόδος από τον Μιλίνκοβιτς Σάβιτς, ανυπεράσπιστη εστία το πλασέ από τον Τσικίνιο, μειώνει ο Ολυμπιακός. 2-1, 1.